συνάδελφοι, αγαπητοί φίλοι, εκ μέρους του Συλλόγου μας σας καλωσορίζω στην κοπή της καθιερωμένης κάθε χρόνο πρωτοχρονιάτικης πίτας του Συλλόγου μας. Με τον χαιρετισμό αυτό δίνεται η ευκαιρία να σας ενημερώσουμε ότι με την τελευταία Γενική Συνέλευση συστήθηκε το νέο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου μας, που αποτελείται από τους Πουλιανίδη Παναγιώτη Πρόεδρο, Βράγα Δημήτρη Γραμματέα, Παπαπαναγιώτου Θωμά Ταμεία και Μουσδούρα Σπύρο και Μπακαρού Ρίτσα μέλη. Το νέο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου εκφράζει την τιμή του που εκπροσωπεί ένα σύλλογο που ιστορεί ήδη 20 χρόνια παρουσίας. Με την ευκαιρία του χαιρετισμού θέλουμε να ευχαριστήσουμε τους συναδέλφους που εκπροσώπησαν με διάθεση και ανιδιοτέλεια το Σύλλογο τα προηγούμενα χρόνια, προκειμένου να διατηρήσει μια στοιχειώδη και αξιοπρεπή παρουσία στα δασικά και περιβαλλοντικά εν γέννη δρόμενα του νομού μας και να συντηρήσει τη μέγιστη δυνατή συνοχή των μελών του, οργανώνοντας πέρα από τις τυπικές δραστηριότητες κοπής πρωτοχρονιάτικης πίτας και εορτασμού της Παγκόσμιας ημέρας δασοπονίας, με επιτυχία ημερίδες και εκδρομές. Ο νομός Τρικάλων αποτελεί ένα κατεξοχήν ορεινό νομό με κύρια χαρακτηριστικά την έντονη κάλυψη από παραγωγικά δάση και τις μεγάλες εκτάσεις των βοσκοτόπων. Το γεγονός αυτό αποτελεί από μόνο του ένα μεγάλο πεδίο και μια μεγάλη δυνατότητα για την ανάπτυξη δραστηριοτήτων στον νομό μας, όπου ο ρόλος του δασολόγου είναι αποφασιστική σημασία για την υλοποίησή του. Το γεγονός ότι ο σύλλογος μας είναι μικρός σε μέγεθος σχετικά με τον αριθμό των μελών του, θα πρέπει να αξιοποιηθεί από όλους μας σαν πλεονέκτημα για την ανάπτυξη ειλικρινών συναδελφικών αλλά και προσωπικών σχέσεων, από τις οποίες θα αξιοποιηθούν αποτελεσματικότερα η επιστημονική και η κοινωνική αναγνώριση και η συμμετοχή τους σε πλήθος των οικονομικών δραστηριοτήτων σχετικών με το δάσος και το περιβάλλον. Τελειώνοντας, να ευχηθώ προσωπική και οικογενειακή υγεία και ευτυχία σε όλους και να εκπληρωθούν στο μέγιστο δυνατό οι επιθυμίες και οι επιδιώξεις του καθενός ξεχωριστά. Μικρό, μικρό,